Αυτό είναι το τρίτο μάθημα. Λοιπόν, θα πάμε να μιλήσουμε για την έννοια του ιδεώδους. Αλγεβρικού σώματος αριθμών. Τώρα, τα ιδεώδη είναι δομές που αναφέρονται σε δακτυλίους. Για μας πάντα ένας δακτύλιος R είναι πάντα αντιμεταθετικός με μονάδα. Και ένα ιδεώδες Ι του R είναι μία προσθετική υποομάδα δηλαδή το Ι με την πράξη της πρόσθεσης είναι υποομάδα της προσθετικής δομής με την επιπλέον ιδιότητα ότι για κάθε R το οποίο ανήκει στο R και Ι το οποίο ανήκει στο Ι, R επί Ι ανήκει στο Ι. Με λίγα λόγια, υπάρχει ένας πολλαπλασιασμός, καλά ορισμένος, από το R επί Ι στο Ι, το οποίο παίρνει ένα ζευγάρι R, Ι και το στέλνει στο RΙ, το οποίο δίνει στο Ι τη δομή του R module. Τώρα, αυτό αν ξεκινήσουμε να δίνουμε όλους τους ορισμούς δεν θα τελειώσουμε ποτέ, αλλά ένα R module είναι, θα έλεγε κάποιος, μοιάζει με την έννοια του διανυσματικού χώρου, μόνο που ο πολλαπλασιασμός δεν είναι από ένα σώμα, αλλά από ένα δακτύλιο. Βασικά είναι χρήσιμο να ξέρουμε ότι ένα ιδεώδες είναι στην πραγματικότητα ένα R module, δηλαδή η συνθήκη που βάζουμε R επί Ι ανήκει στο Ι μας δίνει τη δομή ενός R module, αλλά δεν είναι και απαραίτητο. Τώρα, τα σώματα δεν έχουν ιδεώδη. Με την κλασική έννοια. Βασικά έχουν ιδεώδη, αλλά έχουν μόνο το 0 και όλο το σώμα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι αν το 1 ανήκει στο Ι, τότε το Ι είναι ίσο με όλο το R. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί R επί 1, αυτό είναι στοιχείο του δακτυλίου, αυτό είναι στοιχείο του ιδεώδους, το οποίο είναι R, ανήκει στο ιδεώδες. Το οποίο σημαίνει ότι όλος ο δακτύλιος περιέχεται μέσα στο ιδεώδες, το οποίο περιέχεται μέσα στο R. Ομοίως, αν ένα στοιχείο R διάφορο του μηδενός
είναι αντιστρέψιμο, τότε και το R ανήκει στο Ι, τότε το 1 ανήκει στο Ι, γιατί R επί R στην μείον 1, αυτό είναι στοιχείο του ιδεώδους, αυτό είναι στοιχείο του δακτυλίου, αυτή κάνει η μονάδα, η οποία ανήκει στο Ι, συνεπώς το Ι είναι ίσο με το R. Άρα, αν το Ι είναι ένα ιδεώδες ενός σώματος, το Κ είναι σώμα, τότε το Ι μπορεί να είναι το μηδενικό, το μονοσύνολο 0, το οποίο είναι ιδεώδες και δεν μας ενοχλεί καθόλου, αλλά αν υπάρχει ένα χ διάφορο του μηδενός, το οποίο χ ανήκει στο Ι, τότε το χ είναι αντιστρέψιμο Αυτό συμβαίνει στα σώματα, οποιοδήποτε μη μηδενικό στοιχείο είναι αντιστρέψιμο, οπότε το Ι είναι ίδιο με όλο το δακτύλιο Κ. Με λίγα λόγια, με αυτή την εισαγωγή θέλω να πω ότι τα σώματα δεν έχουν ενδιαφέροντα ιδεώδη. Παρ' όλα αυτά στον τίτλο μίλησα για την έννοια του ιδεώδους ενός αλγεβρικού σώματος αριθμών και πάμε να εξηγήσουμε τι σημαίνει αυτό και θα δούμε γιατί το χρειαζόμαστε. Εδώ λοιπόν έχουμε το εξής, πάμε να το δούμε γενικά. Το R είναι μια κεραία περιοχή. Αυτό σημαίνει ότι το R για μας είναι αντιμεταθετικός δακτύλιος με μονάδα. Δεν θα δούμε κανένα άλλο δακτύλιο. Αντιμεταθετικός δακτύλιος με μονάδα. Και α επί β είναι ίσο με το 0. Αυτό σημαίνει ότι α είναι ίσο με το 0 ή β είναι ίσο με το 0. Αυτό σημαίνει ακέραια περιοχή. Οι ακέραιες περιοχές έχουν μία δομή η οποία ονομάζεται σώμα πηλίκων. Βασικά, από το Ζ πήγαμε και κατασκευάσαμε το Q. Αυτή είναι μία κλασική κατασκευή. Στην οποία ερχόμαστε και ορίζουμε τι ακριβώς σημαίνει το κλάσμα α, β. Βασικά σημαίνει ένα ζευγάρι α, β, όμως θέλουμε να λάβουμε υπόψη μας ότι μπορεί το ζευγάρι αβ να είναι ίδιο με το α τόνος, β τόνος, αν το ένα προκύπτει από το άλλο, πολλαπλασιάζοντας αριθμητή και παρονομαστή με το ίδιο στοιχείο. Αυτή λοιπόν είναι μια κατασκευή στην οποία αυτό το οποίο χρειάζεται στην πραγματικότητα είναι ότι το Ζ είναι ακέραια περιοχή. Αν ξέρετε αντιμεταθετική άλγευρα, θα πούμε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της αντιμεταθετικής άλγευρας, βασικά δεν χρειάζεται να ξέρετε τίποτα. Αυτό το οποίο ενδεχομένως να σας κάνει κλικ και να το έχετε στο μυαλό σας, είναι ότι R είναι ακέραια περιοχή, αν και μόνο αν το μηδενικό ιδεώδες είναι πρώτο και η κατασκευή του quote R είναι μία localization ως προς το 0. Αν ξέρετε αντιμεταθετική άλγευρα, αυτό μπορεί να σας κάνει κλικ και να ανοίξει λίγο το μυαλό σας. Αν δεν ξέρετε, δεν πειράζει, θα πούμε πολλά πράγματα από την αντιμεταθετική άλγευρα εκ νέου. Λοιπόν, το R είναι ακέραια περιοχή. Υπάρχει μια στάνταρ κατασκευή η οποία μας κατασκευάζει το σώμα πηλίκων. Αυτή η κατασκευή μοιάζει με την κατασκευή που από το Z πήραμε το Q. Και τώρα, ένα υποσύνολο α του σώματος K θα λέγεται ιδεώδες του K. Η φράση του K είναι κομβική, αν και μόνο αν ισχύει,
ισχύουν τα εξής. 1. Για κάθε α1 και α2 που ανήκουν στο α, το α1 μείον α2 ανήκει στο α. Αυτό σημαίνει ότι η πράξη της πρόσθεσης είναι κλειστή, δηλαδή το α είναι προσθετική υπομάδα του κ. Για κάθε λάμδα ανήκει στο R και α ανήκει στο α, έχουμε ότι λάμδα α ανήκει στο α. Αυτό εδώ μας λέει ότι το α είναι R module. 3. Το α δεν είναι το μηδενικό ιδεώδες, το μονοσύνολο 0. 4. Υπάρχει ένα δέλτα, το οποίο ανήκει στο κ. Το δέλτα δεν είναι 0, ώστε το δέλτα επί α να είναι υποσύνολο του R. Τώρα, τις έννοιες τις οποίες συναντούμε, καλό είναι να έχουμε στο μυαλό μας πάντα ένα παράδειγμα με τι μοιάζουν αυτά. Και τώρα έχουμε το εξής. Αν το α είναι υποσύνολο του R, μπορούμε να δώσουμε δηλαδή παραδείγματα, το οποίο βεβαίως περιέχεται μέσα στο K. Εδώ θεωρούμε ένα φυσικό εγκλισμό του R μέσα στο K, όπου το στοιχείο R το στέλνουμε στο κλάσμα R προς 1, με τον ίδιο τρόπο που το Z το θεωρήσαμε σαν ρητό αριθμό. Αν λοιπόν ισχύει ότι το α, το ιδεώδες του σώματος, είναι μέσα στο α, τότε αυτό ονομάζεται ακέραιο ιδεώδες. Και είναι η έννοια του ιδεώδους όπως τη γνωρίζαμε, βέβαια η έννοια του να συμπληρώσω μη μηδενικού. Τα μηδενικά δεν τα έχουμε επιτρέψει. Για να δούμε. Το 1 και το 2 είναι κλασικός ορισμός του ιδεώδους. Το 3 μας λέει ότι δεν μπορεί να είναι μηδενικό. Οκ. Και το 4 ικανοποιείται με προφανή τρόπο, αρκεί να πάρουμε σαν δέλτα τη μονάδα του K. Οπότε παραμένουμε μέσα στο R. Άρα, τα κλασικά ιδεώδη του R, εκτός από το μηδενικό, είναι ιδεώδη. 1. 2. Να πάμε να δούμε το 1 τρίτο του Z. Αυτό είναι ιδεώδες του σώματος. Μπορούμε να τσεκάρουμε ότι είναι Z module. Και εδώ το δέλτα το οποίο χρειάζεται να πάρουμε, ας πούμε, για το 4, το δέλτα είναι ίσο με το 3. Δηλαδή αν πάρουμε το α είναι 1 τρίτο Z, αυτό προφανώς δεν περιέχεται μέσα στο Z, όμως το 3α είναι ένα κανονικό ιδεώδες του Z. Αυτού του τύπου τα ιδεώδη, τα ιδεώδη του σώματος που δεν είναι ακέραια, θα το ονομάζουμε κλασματικά. Χρειαζόμαστε τα κλασματικά ιδεώδη, γιατί μία από τις κύριες ιδιότητες, μία από τις κύριες αναλύωτες ενός σώματος είναι η ομάδα κλάσεων, η οποία
απαιτεί την έννοια του κλασματικού ιδεώδους για να οριστεί. Τώρα, αν α, β είναι ιδεώδη του K, τότε ορίζεται το γινόμενό τους α επί β, αυτό είναι το γινόμενο ιδεωδών, το οποίο είναι το εξής. Είναι το ιδεώδες, το οποίο παράγεται από όλα, αυτό είναι B, από όλα τα γινόμενα με στοιχεία όλα τα γινόμενα που μπορώ να φτιάξω από στοιχεία του α και από στοιχεία του β. Τώρα αν πάρω όλα τα γινόμενα που μπορώ να φτιάξω από στοιχεία του α και στοιχεία του β, αυτό δεν είναι ιδεώδες. Οπότε για να το κάνω ιδεώδες θα πρέπει να πάρω και αθροίσματα τέτοιων πραγμάτων. Δηλαδή αυτό θα έλεγα ότι είναι το ιδεώδες που παράγεται από όλα τα δυνατά γινόμενα πεπερασμένα από στοιχεία α στο α και β ανήκει στο β. Τώρα, αυτή η δομή, το α επί β, είναι κλασματικό ιδεώδες. Αν πάρουμε δύο τέτοια στοιχεία και τα αθροίσουμε, αν πάρουμε δηλαδή ένα χ το οποίο ανήκει στο α επί β και ένα ψ το οποίο ανήκει στο α επί β, τότε και το χ συν ψ θα ανήκει στο α επί β. Γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι αυτό είναι ένα πεπερασμένο άθροισμα γινωμένων. Αυτό είναι επίσης ένα πεπερασμένο άθροισμα γινωμένων. Οπότε το χ συν ψ είναι ένα πεπερασμένο άθροισμα γινωμένων επίσης. Όπως και αν πάρουμε ένα στοιχείο R το οποίο ανήκει στο R, να το πολλαπλασιάσουμε με ένα χ το οποίο ανήκει στο α επί β, το χ είναι ένα άθροισμα αi βi, το R επί χ είναι ένα άθροισμα ρai vi, το περνάω μέσα, και αυτό εδώ είναι βεβαίως ένα στοιχείο του α, γιατί το α είναι ένα κλασματικό ιδεώδες, οπότε πολλαπλασιασμός με στοιχεία του R παραμένουν σαν πολλαπλασιασμό στοιχείων του R. Λοιπόν, αν το α και το β είναι μη μηδενικά και το α επί β θα είναι μη μηδενικό, διότι, για παράδειγμα, υπάρχει ένα στοιχείο χ διάφορο του μηδενός που ανήκει στο α και ένα στοιχείο ψ διάφορο του μηδενός το οποίο ανήκει στο β, το χ επί ψ είναι διάφορο του μηδενός γιατί είμαστε σε ακέραια περιοχή και αυτό εξορισμού ανήκει στο α επί β. Και τέλος, αν δ1 επί α γίνεται υποσύνολο του R και δ2 επί β γίνεται υποσύνολο του R, τότε δ1 επί δ2 του α επί β γίνεται υποσύνολο του R. Άρα με αυτόν τον τρόπο ορίζεται
ένα γινόμενο στα ιδεώδη. Επίσης, το α επί β είναι β επί α, ο δακτύλιος είναι αντιμεταθετικός, οπότε σε ένα τέτοιο στοιχείο το οποίο περιέχεται στο α επί β μπορώ να αλλάξω τη σειρά κατά βούληση, άρα το α επί β είναι β επί α, και επίσης το α επί β επί γ είναι α επί β επί γ, δηλαδή ισχύει η προσετεριστική ιδιότητα. Αυτό είναι σαφές, διότι ισχύει η προσετεριστική ιδιότητα στο δακτύλιο, ισχύει η προσετεριστική ιδιότητα στο δακτύλιο R. Δηλαδή, αν έρθω να πάρω ένα στοιχείο ai επί vi επί γi και να φτιάξω τέτοια αθροίσματα, αυτά τα αθροίσματα είναι ίδια με τα αθροίσματα ai vi επί γi, γιατί μπορώ αυτό να το κάνω σε επίπεδο δακτυλίων. Τέλος, το α επί r είναι r επί α, είναι ίσο με α. Δηλαδή, σε αυτόν τον πολλαπλασιασμό, το r είναι μοναδιαίο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Μα το r είναι κλασματικό ιδεώδες, βασικά είναι ακέραιο ιδεώδες. Είπαμε ότι όλα τα ιδεώδη του R, τα κλασικά, τα χαρακτηρίζω ως ακέραια ιδεώδη του σώματος. Και επίσης, αν πάω να σχηματίσω εκφράσεις της μορφής Ri αi, οι οποίες ανήκουν, ας πούμε, στο R επί α, το οποίο είναι ούτως ή άλλως το α επί r, διότι αυτό είπαμε ότι αλλάζει θέση, αυτά εδώ τα στοιχεία είναι ήδη στοιχεία του R. Συγγνώμη, είναι στοιχεία του α. Γιατί το α είναι ιδεώδες και όταν πολλαπλασιάζω με ένα στοιχείο από το δακτύλιο παραμένει μέσα στο α. Άρα έχω ότι το Rα που είναι ίσο με το α περιέχεται μέσα στο α και βεβαίως το α περιέχεται μέσα στο R επί α. Οπότε έχουμε καταλήξει στο εξής: το σύνολο των ιδεωδών του K με πράξη τον πολλαπλασιασμό είναι αντιμεταθετική ημιομάδα με μοναδιαίο στοιχείο. Τώρα, ερώτηση: είναι κάποια ή όλα τα στοιχεία αντιστρέψιμα? Δηλαδή μπορώ από αυτή την ημιομάδα να φτιάξω μία ομάδα? Αυτό είναι αυτό το οποίο μου λείπει. Γι' αυτό θα χρειαστεί να βάλουμε την ιδιότητα Dedekind, την οποία ιδιότητα Dedekind θα τη χτίσουμε σιγά σιγά. Πάμε λοιπόν να δώσουμε έναν ορισμό σε επίπεδο δαχτυλίων. Ο R είναι αντιμεταθετικός με μονάδα, όπως πάντα, θα βαρεθώ να το λέω. Θα λέγεται δακτύλιος της Nether, αν ισχύει η μία, άρα και οι τρεις, από τις παρακάτω ισοδύναμες προτάσεις. Ένα,
Κάθε αύξουσα ακολουθία ιδεωδών γίνεται σταθερή. Τελικά. 2. Κάθε διάφορο του κενού σύνολο ιδεωδών του R έχει μέγιστα στοιχεία ως προς τον εγκλισμό. Και 3. Κάθε ιδεώδες του R είναι πεπερασμένα παραγόμενο. Λοιπόν, θα δείξουμε ότι το 1, 2 και 3 είναι, το 1, 2 και 3 είναι ισοδύναμα, αλλά πριν το δείξουμε αυτό, να πούμε ένα παράδειγμα. Το Z είναι δακτύλιο της Nether. Πράγματι, κάθε ιδεώδες του είναι κύριο. Δηλαδή, το Ι είναι ιδεώδες του Ζ, αυτό σημαίνει ότι το Ι είναι νη φορές το Ζ, για κάποιο νη ανήκει στο Ζ. Άρα, πεπερασμένα παραγόμενο. Δηλαδή, όχι μόνο παράγεται από πεπερασμένα το πλήθος στοιχεία, αλλά παράγεται και από ένα από αυτά. Αυτό σημαίνει κύριο. Στα σώματα αριθμών θα χρειαστεί να κοιτάξουμε και μη δακτυλίους, οι οποίοι είναι δακτύλοι της Nether και δεν είναι πεπερασμένα παραγόμενοι, αλλά δεν είναι κάθε ιδεώδες κύριό του, και όπως θα δούμε, αυτό χαλάει και τη μονοσήμαντη παραγοντοποίηση, η οποία με τη σειρά της μπερδεύει τη δυνατότητά μας να λύσουμε διοφαντικές εξισώσεις. Οπότε, θα αποδείξουμε τώρα την ισοδυναμία 1, 2, 3. Λοιπόν, πρώτα θα δείξουμε από το 1 παίρνουμε το 2. Δηλαδή κάθε αύξουσα ακολουθία σταθερών ιδεωδών γίνεται σταθερή. Είναι ίδιο με το να πούμε ότι κάθε διάφορο του κενού σύνολο ιδεωδών του K έχει μέγιστα στοιχεία προς τον εγκλισμό. Οπότε, S στο ω μη κενό σύνολο ιδεωδών του R. Δηλαδή αυτό το σύνολο περιέχει μέσα ιδεώδη. Ξεκινάμε με ένα α0 το οποίο ανήκει στο ω. Αν δεν είναι μέγιστο, τότε αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένα σύνολο το οποίο είναι μεγαλύτερό του. Και μάλιστα είναι γνήσια μεγαλύτερό του. Αν ούτε αυτό είναι μέγιστο, δεν μπορεί να τα φράζει όλα, άρα υπάρχει ένα α2 το οποίο δεν είναι, αν ούτε αυτό είναι μέγιστο, κατασκευάζουμε το α3 και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο. Αν δεν υπάρχει ένα μέγιστο στοιχείο το οποίο να τα καλύπτει όλα,
Αυτή είναι μία διαδικασία η οποία συνεχίζεται για πάντα και από εδώ τι έχουμε καταφέρει να κάνουμε. Έχουμε κατασκευάσει μία γνήσια αύξουσα ακολουθία ιδεωδών του R. Αυτό όμως το ένα μας λέει ότι δεν γίνεται, γιατί κάθε αύξουσα ακολουθία ιδεωδών γίνεται σταθερή. Δηλαδή μετά από κάποιο νη 0 δεν θα μπορώ να βρω κάτι μεγαλύτερο. Άρα αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι δεν θα μπορώ συνέχεια να βρίσκω στα βήματα τα οποία σχηματίζω ένα ιδεώδες το οποίο δεν είναι μέγιστο, το οποίο σημαίνει ότι σε αυτά τα βήματα τα οποία θα κάνω όταν θα γίνει σταθερή ακολουθία, το αn που θα βρω στο βήμα n που θα γίνει σταθερή θα φράσει όλα τα άλλα ιδεώδη και δεν θα μπορώ να βρω ποτέ κάτι μεγαλύτερό του. Τώρα, να πάμε να δείξουμε ότι το 2 συνεπάγεται το 3. Το 2 λέει ότι κάθε διάφορο του καινού σύνολο ιδεωδών έχει μέγιστα στοιχεία και το 3 λέει ότι κάθε ιδεώδες είναι πεπερασμένα παραγόμενο. Πώς το κάνουμε αυτό? Θεωρούμε W το σύνολο των πεπερασμένα παραγόμενων ιδεωδών τα οποία περιέχονται μέσα στο α. Λοιπόν, αυτό είναι ένα μη κενό σύνολο. Το α είναι διάφορο του μηδενός, άρα το χ το ιδεώδες που παράγεται από το χ περιέχεται μέσα στο α. Βασικά ούτε αυτό το χρειαζόμαστε. Ακόμα και το μηδενικό ιδεώδες περιέχεται μέσα στο α και θεωρείται πεπερασμένα παραγόμενο. Άρα, το σύνολο W έχει ένα μέγιστο στοιχείο. M. Τώρα, το M είναι ίσο με το α. Αν ναι, τελειώσαμε. Διότι αυτό είναι πεπερασμένα παραγόμενο. Είναι ίσο με το α, άρα και το α είναι πεπερασμένα παραγόμενο. Αν όχι, καταλήγουμε σε άτοπο. Γιατί τότε υπάρχει ένα χ το οποίο ανήκει στο α και αυτό το χ δεν ανήκει στο m. Το οποίο τι σημαίνει? Το οποίο σημαίνει ότι το μη συν χr, το οποίο είναι πεπερασμένα παραγόμενο, περιέχεται βεβαίως μέσα στο α και αυτό περιέχει γνήσια το μέγιστο στοιχείο. Άρα αυτό είναι άτοπο. Γιατί το m δεν θα μπορούσε να είναι μέγιστο. Τέλος, θα δείξουμε ότι από το 3 συνεπάγεται το 1. Θεωρούμε μία αύξουσα ακολουθία ιδεωδών α0, α1, αn και τώρα θεωρούμε το α να είναι το οποίο είναι ιδεώδες.
εδώ προσοχή, η ένωση ιδεωδών δεν είναι ιδεώδες. Εν γέννη. Δηλαδή, αν πάρουμε ας το σκεφτούμε αλλιώς, αν πάρουμε δύο διανυσματικούς χώρους, η ένωσή τους δεν είναι διανυσματικός χώρος, εκτός αν ο ένας περιέχεται μέσα στον άλλο. Το ίδιο συμβαίνει και για τις ομάδες, το ίδιο συμβαίνει και στα ιδεώδη. Ο λόγος λοιπόν, εκτός αν το ένα περιέχεται στο άλλο, ο λόγος λοιπόν που αυτό εδώ είναι ιδεώδες, είναι ότι αναφέρεται σε μία αύξουσα ακολουθία ιδεωδών που το καθένα στοιχείο περιέχεται μέσα στο άλλο. Άρα η ένωσή τους είναι σε κάθε φορά το μεγαλύτερο και είναι ιδεώδες. Δηλαδή γενικά αν πάρω την ένωση δύο τέτοιων δομών και πάρω ένα στοιχείο χ το οποίο ανήκει στο α και ένα στοιχείο ψ το οποίο ανήκει στο β, δεν υπάρχει κανένας λόγος το χ συν ψ να ανήκει στο α ένωση β. Όμως εδώ, αν πάρω ένα στοιχείο χ το οποίο ανήκει στην ένωση και ένα στοιχείο ψ το οποίο ανήκει στην ένωση, τότε το χ και ψ ανήκουν, το ένα ανήκει στο αi, το ψ ανήκει στο aj, άρα το χ και ψ ανήκουν στο α του μεγαλύτερου του α και του j, άρα ανήκουν σε ένα κοινό ιδεώδες, οπότε το χ και ψ ανήκει σε αυτό το κοινό ιδεώδες και ανήκει στην ένωση. Αυτό λοιπόν είναι ιδεώδες, είναι πεπερασμένα παραγόμενο, δηλαδή το α παράγεται από χ1 χk, όπου τα χi ανήκουν στην ένωση των α νη 1 μέχρι άπειρο, άρα υπάρχει ένα νη 0, ώστε τα χ1 χk να ανήκουν στο α νη 0, είναι πεπερασμένα το πλήθος. Το ότι ανήκουν στην ένωση σημαίνει ότι ανήκουν σε τουλάχιστον ένα μέλος της ένωσης, από νήσον 1 μέχρι άπειρο. Άρα επειδή είναι πεπερασμένα το πλήθος, ανήκουν στο μεγαλύτερο από αυτά, υπάρχει ένα νη 0 στο οποίο ανήκουν όλα. Άρα ποιο είναι το συμπέρασμα? Το συμπέρασμα είναι ότι από αυτό το νη 0 και μετά δεν μπορώ να πάρω τίποτα καινούριο. Και όλα αυτά είναι ίσα με την τελική ένωση. Αυτό λοιπόν μας δίνει το ζητούμενο. Και τώρα λέμε το πόρισμα που είπα και πιο πριν. Κάθε δακτύλιος κυρίων ιδεωδών είναι δακτύλιος της Νέδερα. Τα ιδεώδη του όχι μόνο είναι πεπερασμένα παραγόμενα, αλλά παράγονται και από ένα στοιχείο. Τώρα, μπορούμε να πούμε και το εξής, να δώσουμε τον εξής ορισμό. Αν έχουμε ένα R, ο οποίος ως συνήθως είναι αντιμεταθετικός με μονάδα, και το M είναι ένα R module, τότε το M θα λέγεται module της Nether αν ισχύουν μία από τις παρακάτω ισοδύναμες προτάσεις.
1. Κάθε αύξουσα ακολουθία υπομόντζουλς του M γίνεται σταθερή. 2. Κάθε διάφορη του κενού οικογένεια υπομόντζουλς έχει μέγιστα στοιχεία. 3. Κάθε υπομόντζουλ του M είναι πεπερασμένα παραγόμενο. Το χρειαζόμαστε και αυτό και αποδεικνύεται ότι αυτές οι προτάσεις είναι ισοδύναμες ακριβώς όπως κάναμε και στα ιδεώδη. Οκ, η ώρα είναι 12, να κάνουμε ένα διάλειμμα 1 τετάρτου και να επανέλθουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα με το εξής. Ισχύει το εξής θεώρημα, το οποίο λέει ότι το ευθύ άθροισμα πεπερασμένο το πλήθος modules της Nether είναι module της Nether. 1. 2. Η ομομορφική εικόνα module της Nether είναι module της Nether. Λοιπόν, για να μπορέσουμε να τα αποδείξουμε αυτά, θα δούμε το εξής. Θα γράψουμε κάτω μία μικρή ακριβή ακολουθία. Αυτό είναι ένα στοιχείο της ομολογικής άλγεβρας, το οποίο το γράφουμε έτσι, δηλαδή 0 πάει στο μη 1, ένα βελάκι από το 0 που πάει στο μη 1, από το μη 1 στο μη, από το μη στο μη 2 και από το μη 2 στο 0. Το γράφουμε έτσι λοιπόν και εδώ εννοούμε το εξής. Εδώ εννοούμε ότι έχουμε συναρτήσεις τη φη 0, τη φη 1, τη φη 2, τη φη 3 και μικρή σημαίνει ότι έχει 3 όρους. Πάμε τώρα να εξηγήσουμε τι σημαίνει ακριβής. Ακριβή σημαίνει ότι η εικόνα της φη 0 είναι ίδια με τον πυρήνα της φη 1, η εικόνα της φη 1 είναι ίδια με τον πυρήνα της φη 2, η εικόνα της φη 2 είναι ίδια με τον πυρήνα της φη 3. Λοιπόν, αν πάμε
Αυτό σημαίνει ακρίβεια σε κάθε θέση. Δηλαδή θέλουμε η εικόνα κάθε συνάρτησης να ταυτίζεται με τον πυρήνα της επόμενης. Και αν πάμε να εξηγήσουμε ακριβώς τι σημαίνουν αυτά, το πρώτο έρχεται και μας λέει ότι ο πυρήνας της φ1 είναι 0. Τόση είναι η εικόνα της προηγούμενης της φ0 που ξεκινάει από το 0. Θα στείλει το 0 στο 0, τελειώσαμε. Το οποίο σημαίνει ότι η φ1 είναι 1 προς 1. Τώρα, η τελευταία τι μας λέει? Η τελευταία μας λέει ότι η εικόνα της φ2 είναι ίση με το μη2. Γιατί η φ3 είναι εξορισμού η συνάρτηση η οποία στέλνει το μη2 στο 0. Άρα ο πυρήνας της φ3 είναι όλο το μη2. Άρα αυτό εδώ μας λέει ότι η φ2 όπως την έχουμε γράψει είναι επί. Δηλαδή αυτή η μικρή ακριβής ακολουθία μας λέει ότι το φ1 είναι 1 προς 1, η φ2 είναι επί και επίσης μας λέει, αν χρησιμοποιήσουμε το θεμελιώδες θεώρημα της άλγεβρας, μας λέει ότι το μη ως προς τον πυρήνα της φ2 είναι ισόμορφο με την εικόνα της φ2, όμως αυτό είναι μη. Ο πυρήνας της φ2 είναι ίδιος με την εικόνα της φ1, άρα είναι μη προς μη 1, γιατί η εικόνα της φ1 είναι το μη 1, αφού είναι ισόμορφο με το μη 1, αφού η φ1 είναι 1 προς 1, και αυτό εδώ είναι το μη 2. Δηλαδή μας λέει ότι αυτός εδώ, ότι η πρώτη συνάρτηση είναι ένας εγκλισμός, η δεύτερη συνάρτηση είναι μία συνάρτηση επί και το μη, αν το θεωρήσουμε πηλίκο με το μη 1 που είναι το πρώτο στοιχείο, βρίσκουμε το μη 2. Αυτή λοιπόν είναι μία δομή την οποία την ονομάζουμε μικρή ακριβή ακολουθία. Είναι χρήσιμη στην ομολογική άλγευρα. Τη χρειαζόμαστε και εμείς εδώ και είναι μία συντόμευση η οποία μας βοηθάει να σκεφτούμε παραπάνω. Τώρα, χρειαζόμαστε το εξής λίμα για να αποδείξουμε το θεώρημα, με το οποίο είναι, με την έννοια των μικρών ακριβών ακολουθιών, είναι σκόπιμο να ανακατωθείτε. Αν λοιπόν έχω μία μικρή ακριβή ακολουθία αυτής εδώ της μορφής, να ονομάσω αυτήν φ, η οποία είναι π, να θυμίσω ότι αυτή είναι 1 προς 1, αυτή είναι π, δεν θα το γράφουμε κάθε φορά, θα εξοικειωθούμε και θα το βλέπουμε. Αυτή λοιπόν είναι μία μικρή ακριβής ακολουθία, η short exact sequence αν θέλετε. Τότε, αν το μη είναι module της Nether, το ίδιο είναι και τα μη 1 και μη 2. Αντιστρόφως, αν τα μη 1 και μη 2 είναι module της Nether, το ίδιο είναι και το μη. Λοιπόν, απόδειξη.
έστω μη μόντζουλ της νέδερ. Κάθε υπομόντζουλ του μη 1 είναι υπομόντζουλ του μη. Άρα είναι πεπερασμένα παραγόμενο. Ως υπομόντζουλ του μη. Άρα το μη 1 είναι υπομόντζουλ της νέδερ. Πάρα πολύ ωραία. Έστω τώρα πάμε να δείξουμε ότι το μη 2 είναι υπομόντζουλ της νέδερ. Έστω ι μη μία άπειρη αύξουσα ακολουθία του μη 2. Ορίζουμε τη ι μη τόνος, το οποίο είναι τα α που ανήκουν στο μη, έτσι ώστε το φ του α να ανήκει στο ι μη. Δηλαδή με λίγα λόγια, το φ μείον 1 του ι μη. Αυτό είναι υπομόντζουλ του μη, ως αντίστροφη εικόνα υπομόντζουλ, και επίσης, αν το ι μη 1 είναι γνήσιο του ι μη 2, είναι σαφές ότι και οι αντίστροφες εικόνες θα είναι γνήσιες. Θα ισχύει δηλαδή ο εγκλισμός ότι ι τόνος μη 1 είναι ι τόνος μη 2. Άρα, αν η ι μη, η ακολουθία, είναι άπειρη αύξουσα ακολουθία του μη 2, τότε η ι μη τόνος είναι άπειρη του μη, το οποίο είναι άτοπο γιατί αυτό είναι μόντζουλ της νέδερ. Άρα μη είναι της νέδερ, το μη 1 και το μη 2 είναι της νέδερ. Τώρα, αντιστρόφως, έστω μη 1 μη 2 ότι είναι της νέδερ. Ξεκινάμε με ι μη, τους φυσικούς, αύξουσα ακολουθία υπομόντζουλς του Οπότε, θεωρούμε τα JM να είναι φ του ΙM, δηλαδή είναι τα α τα οποία ανήκουν στο μη 2, έτσι ώστε να υπάρχει ένα β στο ι μη με f του β ίσον α. Αυτή είναι αύξουσα του μη 2, άρα είναι τελικά σταθερή. Άρα το j του νη 1 για κάποιο νη 1 είναι ίσο με το j του νη 1 συν 1
είναι ίσοι με όλα τα επόμενα. Ομοίως, θεωρεί κανένας την νιεμ ακολουθία μη ανήκει στους φυσικούς, όπου το νιεμ ορίζεται να είναι το μιεμ, το μη, μη ένα. Η το μη από modules είναι πάντα modules, άρα αυτά είναι modules, συγγνώμη. Εδώ ήθελα να γράψω γιώτα μη το μη 1. Είναι υποσύνολα του μη 1 και είναι υπομόντζουλ του μη 1, η οποία γίνεται και αυτή σταθερή, δηλαδή για κάποιο νη 2, από αυτό και μετά έχουμε παντού ισότητες. Οπότε, τώρα, αν θεωρήσει κάποιος ως λάμδα να είναι το μέγιστο του νη 1 και του νη 2, για νη μεγαλύτερο ίσο του λάμδα έχουμε ισότητες και στην ακολουθία των nm και στην ακολουθία των jm. Okay. Θεωρούμε λοιπόν ένα ρο το οποίο να είναι μεγαλύτερο ίσο του λάμδα. Είναι σαφές ότι το γιώτα λάμδα περιέχεται στο γιώτα ρο, η ακολουθία είναι αύξουσα. Θα πρέπει να δείξουμε ότι αυτά είναι ίσα. Διαλέγουμε λοιπόν ένα τυχαίο α το οποίο ανήκει στο γιώτα ρο. Έχουμε ότι το φ του α ανήκει στο j ρο εξορισμού, το οποίο είναι ίσο με το j του λάμδα, γιατί από το λάμδα και μετά το j σταθεροποιήθηκε. Άρα υπάρχει ένα β το οποίο ανήκει στο ι λάμδα, έτσι ώστε το f του α να είναι ίσο με το f του β, αυτά να ταυτίζονται. Συνεπώς, το f του α μείον β είναι ίσο με το 0. Συνεπώς, το α πλην β ανήκει στον πυρήνα της φ, που είναι η εικόνα της I. Αυτή είναι η I. Συνεπώς, το α πλην β ανήκει στο μη 1. Το α ανήκει στο ι ρο, το β ανήκει στο ι λάμδα, το ι λάμδα περιέχεται στο ι ρο, το α πλην β ανήκει στο ι ρο μείον μη 1, το α πλην β ανήκει στο νη ρο που είναι ίσο με το με το νη λάμδα, γιατί έχουμε σταθεροποιήσει την ακολουθία των νη λάμδα, το οποίο είναι μη 1 το μη ι λάμδα. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι το α πλην β ανήκει στο ι λάμδα, το β ανήκει στο ι λάμδα, δηλαδή το α ανήκει και αυτό στο ι λάμδα, δηλαδή η ακολουθία των ι, που είναι η μεσαία ακολουθία, σταθεροποιείται. Τώρα, έχουμε ήδη δείξει ότι η ομομορφική εικόνα
module της nether είναι module της nether. Για να κοιτάξουμε τα ευθαία αθροίσματα, παρατηρούμε ότι έχουμε την εξής ακριβή ακολουθία από modules. Αυτή η ακολουθία των modules είναι ακριβής, δηλαδή το α έρχεται και μπαίνει μέσα στο ευθεία άθροισμα α,0, ενώ το α,β, το α συν β, το α,β του ευθέους αθροίσματος έρχεται και απεικονίζεται μέσα στο β. Αυτή η συνάρτηση είναι 1/1, αυτή η συνάρτηση είναι επί και γενικά έχω ακρίβεια διότι το α συν β προς α είναι ισόμορφο με το β. Αν έχω ένα module α και ένα module β, το ευθύ τους άθροισμα έρχεται και μπαίνει ακριβώς στη μέση. Να κάνω την εξής παρατήρηση, ότι τα ευθαία αθροίσματα δίνουν μικρές ακριβές ακολουθίες με τον παραπάνω τρόπο, αλλά όχι το αντίστροφο. Ας πούμε, η έννοια του Z module, η έννοια του Z module είναι ισοδύναμη με την έννοια της αβελιανής ομάδας. Κάθε αβελιανή ομάδα είναι ένα Z module και κάθε ένα Z module είναι μία αβελιανή ομάδα. Αν θεωρήσει κάποιος τη μικρή ακριβή ακολουθία μεταξύ Z module, Z δια 2Z, Z δια 6Z, όχι, αυτή δεν μας κάνει, γιατί αυτή είναι ακριβής. Z δια 4Z, Z δια 2Z, αυτή είναι μία ακριβής ακολουθία. Δηλαδή εδώ ερχόμαστε και πάμε και στέλνουμε το α, το στοιχείο α ερχόμαστε και το στέλνουμε στο 2α. Και στη συνέχεια εδώ ερχόμαστε και πάμε μόντουλο 2. Δηλαδή έχουμε πράγματα μόντουλο 4, τα θεωρούμε μόντουλο 2. Αυτή λοιπόν είναι μία μικρή ακριβής ακολουθία. Όμως το z προς 4z δεν είναι με τίποτα ισόμορφο με το z προς 2z ευθεία άθροισμα z προς 2z. Δηλαδή το μεσαίο δεν μπορεί να γίνει ευθύ άθροισμα στη μέση. Διότι ας πούμε είναι κλασικό παράδειγμα z modules, δηλαδή αβελιανών ομάδων. Αυτή η αβελιανή ομάδα έχει ένα στοιχείο τάξης 4, ενώ αυτή η αβελιανή ομάδα z2 συν z, η z προς 2z συν ευθεία άθροισμα z προς 2z δεν έχει στοιχείο τάξης 4. Να πω και το εξής, στους διανυσματικούς χώρους που έχουμε βάση και κάθε διανυσματικός χώρος είναι ελεύθερο K module, στους διανυσματικούς χώρους κάθε μικρή ακριβής ακολουθία στη μέση καταλήγει σε ευθεία άθροισμα. Βασικά είναι το θεώρημα ότι αν έχεις το μη1 το οποίο μπαίνει σε 1/1 συνάρτηση μέσα στο μη, αυτό εδώ έχει μία βάση, μπορώ αυτή τη βάση να την πάρω σε γραμμικά ανεξάρτητα διανύσματα του μη και να συμπληρώσω σε μία βάση όλου του χώρου μη. Αυτό όμως θα μου δημιουργήσει
ένα ευθύ άθροισμα. Οκ, το είπαμε και αυτό. Και τώρα να πάμε σε μία έννοια η οποία θα μας οδηγήσει στο αντίστροφο. Οπότε, το α υποθέτουμε ότι είναι ένα ιδεώδες του K. Το K λοιπόν είναι το σώμα πηλίκων μιας ακέραιας περιοχής R και ερχόμαστε να συμβολήσουμε με α αστεράκι ένα καινούριο κλασματικό ιδεώδες, το οποίο αποτελείται από τα χ που ανήκουν στο K, έτσι ώστε το χ επί α να περιέχεται μέσα στο R. Αυτό το λέμε ανάστροφο του α. Για παράδειγμα, ας πούμε ότι έχουμε ότι το R είναι το Z, ας πούμε ότι το K είναι το Q, το σώμα πηλίκων, και ας πούμε ότι το α είναι το 3Z. Ψάχνουμε να βρούμε τα στοιχεία λάμδα, έτσι ώστε λάμδα επί 3Z να μπαίνουμε μέσα στο Z. Το λάμδα ανήκει στο K. Ποια είναι τα στοιχεία λάμδα λοιπόν αυτής της μορφής? Τα στοιχεία λάμδα αυτής της μορφής είναι το 1 τρίτο επί Z. Δηλαδή αν το α είναι το 3Z, το α αστεράκι είναι το 1 τρίτο επί Z και το α αστεράκι είναι τα στοιχεία λάμδα, έτσι ώστε λάμδα επί 1 τρίτο Z να περιέχεται μέσα στο Z. Ποια είναι τα στοιχεία αυτά? Αυτό είναι πάλι το 3Z. Επίσης, με αυτά τα οποία είπαμε, το 3Z επί το 1 τρίτο του Z, δηλαδή το α επί το α αστεράκι, πόσο μας κάνει? Μας κάνει Z. Δηλαδή αυτό το α αστεράκι θα δούμε ότι θα έρθει και θα παίξει σε κάποιες καλές κατηγορίες δακτυλίων, οι οποίες θα τους ονομάσουμε δακτύλιους του Ντέντεκι, το ρόλο του πολλαπλασιαστικού αντιστρόφου. Διότι στον πολλαπλασιασμό των ιδεωδών έχουμε ορίσει μόνο μία υπομάδα χωρίς αντιστρόφους. Οπότε, δεδομένου του α, το α αστεράκι είναι ένα R module. Αυτό είναι μία απλή πιστοποίηση των ιδιωτήτων. Δηλαδή, αν έχουμε ένα λάμδα έτσι ώστε λάμδα επί α περιέχεται στο R και έχουμε ένα λάμδα 1 έτσι ώστε λάμδα 1 επί α περιέχεται στο R και ένα λάμδα 2 έτσι ώστε λάμδα επί 2 περιέχεται στο R, τότε είναι σαφές ότι λάμδα 1 συν λάμδα 2, για παράδειγμα, όταν πολλαπλασιαστεί με το α, εξακολουθεί και περιέχεται μέσα στο R. Επίσης, αν το λάμδα 1 επί α περιέχεται μέσα στο R, το R επί λάμδα 1 του α περιέχεται και αυτό μέσα στο R. Με αυτόν τον τρόπο τσεκάρουμε ότι αυτό εδώ το στοιχείο, δηλαδή το λάμδα 1, ανήκει στο α αστεράκι, άρα και το R επί λάμδα 1 ανήκει στο α αστεράκι. Τώρα, αυτό το α αστεράκι είναι ιδεώδες και μάλιστα αυτή η διαδικασία του αναστρόφου ενός ιδεώδους αντιστρέφει τους εγκλισμούς. Δηλαδή αν το α1 περιέχεται μέσα στο α2, τότε το α2 αστεράκι περιέχεται μέσα στο α1 αστεράκι. Για να δούμε γιατί. Γιατί αν πάρουμε ένα λάμδα
το οποίο ανήκει στο α2 αστεράκι, αυτό σημαίνει και αυτός είναι ο ορισμός ότι λάμδα επί α2 περιέχεται μέσα στο R για κάθε στοιχείο του α2. Όμως τότε και το λάμδα επί α1 περιέχεται μέσα στο R, διότι αυτό περιέχεται, το λάμδα α1 περιέχεται μέσα στο λάμδα α2. Άρα αυτό έχει σαν συνέπεια ότι το λάμδα ανήκει στο α1 αστεράκι. Δηλαδή οποτεδήποτε πάρω ένα στοιχείο λάμδα που ανήκει στο α2 αστεράκι, αυτό ανήκει και στο α1 αστεράκι. Δηλαδή αυτή η διαδικασία αντιστρέφει τους εγκλισμούς. Επίσης, το α αστεράκι επί α περιέχεται μέσα στο R. Και αυτό είναι σαφές από τον ορισμό, διότι τα στοιχεία λάμδα που ανήκουν στο α αστεράκι, όταν πολλαπλασιαστούν με στοιχεία α που ανήκουν στο α, μας δίνουν ένα στοιχείο το οποίο ανήκει στο R. Και ένα πεπερασμένο άθροισμα από τέτοια στοιχεία ανήκει και αυτό στο R. Εδώ όμως παρατηρούμε ότι εν γέννη η ισότητα δεν ισχύει. Υπάρχουν δηλαδή παραδείγματα που το α αστεράκι επί α δεν περιέχεται μέσα στο R. Υπενθυμίζω ότι το R έρχεται να παίξει το ρόλο της μονάδας, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Τώρα, ας υποθέσουμε ότι ένα στοιχείο α των ιδεωδών έχει αντίστροφο. Δηλαδή, υπάρχει κλασματικό ιδεώδες, δηλαδή ιδεώδες του K, να μην το πω κλασματικό, να πω υπάρχει ιδεώδες του K, το α στην μείον 1, έτσι ώστε α στην μείον 1 επί α να κάνει R. Γράφω μόνο τη μία κατεύθυνση, διότι είπαμε ότι στο γινόμενο ιδεωδών ισχύει η αντιμετάθεση. Αν λοιπόν έχουμε ένα χ το οποίο ανήκει στο α στην μείον 1, αφού ισχύει αυτή εδώ η ισότητα, έχουμε αναγκαστικά ότι χ επί α ανήκει στο R για κάθε α ανήκει στο α. Δηλαδή αυτό το α στην μείον 1 περιέχεται μέσα στο α αστεράκι. Αυτός λοιπόν είναι ο ορισμός του α στην μείον 1. Από την άλλη, α επί α αστεράκι μόλις είπαμε ότι περιέχεται μέσα στο R, χωρίς να είναι γνήσιος ο εγκλισμός. Συνεπώς, α στην μείον 1 επί α αστεράκι περιέχεται μέσα στο α στην μείον 1 επί R. Έχω πολλαπλασιάσει και στα δύο μέλη με α στην μείον 1, η ιδιότητα διατηρείται. Εδώ χρησιμοποιούμε την προσετεριστική ιδιότητα για να γράψουμε αυτό, α στην μείον 1 επί α. Αυτό κάνει R α αστεράκι. Αυτό εδώ κάνει α στην μείον 1 και το R είπαμε ότι δρά σαν ταυτότητα, οπότε αυτός ο πολλαπλασιασμός κάνει α αστεράκι. Άρα εδώ τι έχουμε σαν συμπέρασμα? Εδώ έχουμε σαν συμπέρασμα ότι το α αστεράκι είναι ίσο με το α στην μείον 1. Δηλαδή, αν ένα ιδεώδες αντιστρέφεται, αυτό είναι το α στην μείον 1, είναι ακριβώς το α αστεράκι. Αυτό μας έδειξε και το παράδειγμα που κάναμε με το ζ
και το 1 τρίτο. Οπότε, θεωρούμε το εξής λίμμα. Κάθε κύριο ιδεώδες του K είναι αντιστρέψιμο αυτό είναι το παράδειγμα που κάναμε με το 1 τρίτο. Θα το δούμε αναλυτικά. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι το σύνολο H, γιατί H, γιατί η βιβλιογραφία είναι γερμανική, γιατί η βιβλιογραφία είναι γερμανική, διότι αυτά τα έκανε η Νέδερ με το Χάσε, οπότε το H μπαίνει για το κύριο ιδεώδες Hauptideal. Η αλγεβρική θεωρία αριθμών είναι γερμανική κατασκεύαση. Αυτό το σύνολο λοιπόν των κυρίων ιδεωδών, αυτά είναι τα κύρια κλασματικά ιδεώδη, είναι πολλαπλασιαστική ομάδα. Λοιπόν, πράγματι, αν έχουμε ένα κύριο ιδεώδες, το ιδεώδες που παράγεται από το α που είναι α επί r, και το α ανήκει στο k και είναι μη μηδενικό, εδώ ας έχουμε το μυαλό μας το 3z και το 1 τρίτο z, αυτά είναι κλασματικά ιδεώδη, τότε υπάρχει το α στην μείον 1, το οποίο ανήκει στο k μείον 0, το k είναι σώμα και τα μη μηδενικά ιδεώδη αντιστρέφονται, και αν έρθουμε να πολλαπλασιάσουμε το α επί ρ επί το α στην μείον 1 επί ρ, όπως είπαμε, αυτό τελικά μας κάνει ρ. Δηλαδή τα κύρια ιδεώδη είναι όλα αντιστρέψιμα. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να έρθουμε και να μιλήσουμε για το σύνολο Ι, το οποίο αποτελείται από τα α όπου το α είναι κλασματικό ιδεώδες του K. Μπορούμε να θεωρήσουμε το Ι τόνος, το οποίο αποτελείται από τα α που ανήκουν στο Ι, έτσι ώστε υπάρχει α στην μείον 1, το οποίο ανήκει στο Ι, με α επί α στην μείον 1 να κάνει R. Αυτό λοιπόν το σύνολο είναι πολλαπλασιαστική ομάδα. Έχουμε πει ότι κάθε στοιχείο αντιστρέφεται. Βασικά αυτό είναι ένα υποσύνολο του Ι εξορισμού. Άρα για να δείξει κανένας ότι αυτή είναι πολλαπλασιαστική ομάδα, αυτό το οποίο χρειάζεται να δείξει είναι ότι αν το α αντιστρέφεται και το α2 αντιστρέφεται, τότε και το α1 επί α2 αντιστρέφεται. Αλλά αυτό είναι προφανές, γιατί αρκεί να πολλαπλασιάσει κανένας με το α1, α2, α στην μείον 1, α2 στην μείον 1. Βασικά δεν χρειάζεται καν να τα γράψουμε ανάποδα, γιατί η πράξη είναι αντιμεταθετική. Οπότε, ερχόμαστε στον πρώτο κύριο ορισμό του μαθήματος,
Το R είναι ακέραια περιοχή. Θα λέγεται δακτύλιος του Dendekid. Αν κάθε ιδεώδες του K, το οποίο είναι το quote του R, είναι αντιστρέψιμο. Θα δώσουμε διάφορους χαρακτηρισμούς τι πρέπει να απαιτείται για να είναι ένας δακτύλιος του Dendekid, αλλά αυτό το οποίο θα πρέπει να μας μείνει είναι ότι θα δείξουμε στη συνέχεια του μαθήματος ότι κάθε ιδεώδες γράφεται με μονοσήμαντο τρόπο του R, γράφεται με μονοσήμαντο τρόπο ως γινόμενο πρώτων ιδεωδών, και ότι ο R, ο δακτύλιος των ακεραίων, ενός σώματος αριθμών, ακεραίων αλγευρικών θέλω να πω, πολύ συχνά θα το παραλείπω, ενός σώματος αριθμών, είναι δακτύλιος του Dendekid. Δηλαδή, θέλουμε να μελετήσουμε και καλά για να λύσουμε διοφαντικές εξισώσεις. Θα θέλαμε, όπως το τελευταίο θεώρημα του Φερμά, να είχαμε μονοσήμαντη ανάλυση σε γινόμενο αναγώγων. Αυτό το πράγμα δεν ισχύει. Θα πάμε και θα δείξουμε ότι έχουμε μονοσήμαντη ανάλυση όχι σε γινόμενο αναγώγων, αλλά σε γινόμενο ιδεωδών. Και στη συνέχεια θα προσπαθήσουμε να δούμε πόσο απέχει ένας δακτύλιος από το να είναι κάθε ιδεώδες του κύριο. Αυτά θα μας απασχολήσουν στα επόμενα μαθήματα, αλλά είναι ένα καλό σημείο δεδομένης και της ώρας να σταματήσουμε για σήμερα και θα συνεχίσουμε την Παρασκευή. Καλή συνέχεια. Γεια σας.